Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλή εβδομάδα. Παρακολουθείτε την εκπομπή της Πανελλήνιας Ένωσης Φιλίππων. Η Πανεφίλ, όπως είναι και τα αρχικά του Σωματείου των Φιλίππων, ιδρύθηκε το 1999 και από τότε και για 24 περίπου χρόνια έχει συμβάλει στη ανάδειξη του αθλήματος των υποδρομιών. Επίσης, το Σωματείο της Πανεφίλ έχει καταφέρει να ενώσει τους Φιλίππους της Ελλάδος, της Κύπρου και της Ομογένειας σε μια μεγάλη οικογένεια. Η Πανελλήνια Ένωση Φιλίππων δεν είναι ένα κλειστό ή πριβέ κλαμπ μελών. Από το 1999 που ιδρύθηκε έχει νόμο και εγκεκριμένο καταστατικό από το Πρωτοδικείο Αθηνών. Σύμφωνα με τα άρθρα αυτού του καταστατικού, μπορεί όποιος θέλει να γραφτεί ως μέλος με μία απλή αίτηση προς το Διοικητικό Συμβούλιο και να αποκτήσει έτσι εντελώς δωρεάν την κάρτα μέλους και να έχει παράλληλα και το δικαίωμα του εκλέγειν και εκλέγεστε στις αρχιερεσίες για την ανάδειξη του Διοικητικού Συμβουλίου και των οργάνων του Σωματείου που γίνονται κάθε πενταετία. Φίλες και φίλοι, μπορείτε να βλέπετε την εκπομπή Zoom στο Μαρκόπουλο στη σελίδα μας στο διαδίκτυο και επίσης στην πλατφόρμα του YouTube. Η διεύθυνση της σελίδας μας στο web είναι panefil.gr με λατινικά γράμματα. Επαναλαμβάνω, panefil.gr. Επίσης υπάρχει στο YouTube η σελίδα μας με τον τίτλο Πανεφίλ με ελληνικά γράμματα. Στα social media, στα κοινωνικά δίκτυα, υπάρχει στο Facebook η σελίδα μας Πανεφίλ με ελληνικά γράμματα χωρίς τελείες, Πανεφίλ, αλλά και ο λογαριασμός του σωματείου μας στο Twitter, στο όνομα Πανεφίλ με ελληνικά επίσης γράμματα. Φίλοι μου και φίλες, στις 5 κούρσες Δευτέρας θα διαγωνιστούν 31 άλογα. Οι αποστάσεις θα είναι από τα 1000 μέτρα έως τα 1575 μέτρα. Ας δούμε τώρα τις συμμετοχές των 11 προπονητών μας. Χάρης Χαραλάμπους 6, Μιχάλης Ιωαννίδης 4, Χρήστος Θοδωράκης και Γιώργος Κουαράς 3, ο Χρήστος Σταύρου, η Ειρήνη Κεράτσα, η Ιωάννα Καμπίτσι και ο Σταύρος Αγγελόπουλος έχουν 2 συμμετοχές. Τέλος, ο Ιγνάτιος Θεολόγου, ο Πάνος Κάσης και ο Γιάννης Νικολόπουλος έχουν 1 συμμετοχή. Όσον αφορά τους 8 αναβάτες, ο Γκανκαλή, ο Κώστας Μπαστοράκης και ο Κωνσταντίνος Καποδίστριας θα επέψουν σε όλες τις κούρσες και στις 5. Ο Παναγιώτης Δημητσάνης, ο Νίκος Μιχαηλίδης και ο Ηρακλής Ηρακλέους έχουν 4 υπεύσεις. Τέλος, ο Γιώργος Μετσινιάς και ο Λευτέρης Μαγκαφάς έχουν 2 αναβάσεις. Στις κούρσες της Δευτέρας δεν θα υπεύσουν ο Εντιόν Τσέλα, ο Κώστας Αττίκος, ο Μάριος Χρυσοφής και ο Χρήστος Μπαμπανιώτης. Στο σημείο αυτό θα αρχίσω την παρουσίαση των 5 αναμετρήσεων της Δευτέρας. Πριν την παρουσίαση της τρίτης υποδρομίας, θα ήθελα να αναφερθώ στους διακριθέντες της προηγούμενης υποδρομιακής συγκέντρωσης που έγινε στις 4 Δεκεμβρίου. Στην 42η αγωνιστική συγκέντρωση του 2023 διακρίθηκαν οι τζόκεοι Παναγιώτης Δημητσάνης και Κώστας Μαστοράκης που πήραν 2 νίκες. Ο προπονητής Χρήστος Σταύρου προσέθεσε και αυτός 2 ακόμα νίκες στο ενεργητικό του με 2 ύπους του ιδιοκτήτη Σταύρου Μπουρίκου. Στις κούρσες της Δευτέρας, οι ύποι με τις περισσότερες νίκες είναι ο Αρίωνας και ο Τζενάρο Άρμα που έχουν πάρει 8 νίκες. 7 νίκες έχουν πετύχει ο Βίλιαμ Μακίνλεϊ και η Ντέβι Λάνσε. Χωρίς νίκη είναι ο Μίστερ Ρότσεστερ και οι 6 συμμετέχοντες στην 4η υποδρομία του προγράμματος. Σημειώνω επίσης ότι ο Freak Out που θα τρέξει στην 7η κούρσα δεν έχει νικήσει ακόμα στο Μαρκόπουλο Πάρκ. Έχει όμως πετύχει 5 πρώτες νίκες στο εξωτερικό. Στις κούρσες της Δευτέρας από ρεπό έρχεται η Union Joy. Από τους ύπους που αγωνίστηκαν την προηγούμενη υποδρομιακή συγκέντρωση της 4ης Δεκεμβρίου
3 θα ξανατρέξουν τη Δευτέρα. Είναι η Marcat, ο Jack Ruby και η Ori. Από τους 31 ύπους που θα τρέξουν τη Δευτέρα στο Μαρκόπουλο Πάρκ, 4 έρχονται από νίκη στην τελευταία του συμμετοχή. Αυτοί είναι ο Radiant, η Marcat, η Paz de Gin και η Devil Lance. Από τους ύπους που θα τρέξουν τη Δευτέρα, 6 έχουν διψήφιο αριθμό ανεπιτυχών συμμετοχών. Ο Austin Texas έχει 13 ανεπιτυχείς συμμετοχές. Ο Mr. Rochester, ο Σαραβάκος και ο Jack Ruby έχουν 12 ανεπιτυχείς συμμετοχές. Τέλος, 10 φορές συνεχόμενες χωρίς νίκη είναι το Καμάρι αλλά και η Evelyn Ναστάζια. Στις κούρσες που θα γίνουν τη Δευτέρα, οι ύποι που έχουν διψήφιο αριθμό πλασέ, δηλαδή δεύτερη και τρίτη, είναι ο Σαραβάκος με 26 πλασέ, η Paz de Gin με 20, ο Show Must Go On και William McKinley με 15 πλασέ, ο Jack Ruby και ο Rii Verlo με 14 πλασέ, ο Αρίωνας με 13, το Καμάρι, η Devil Lance, η Ori, ο Σαουάσδη και ο Τζενάρο Άρμα με 12 πλασέ. Η Evelyn Ναστάζια έχει πλασάρει 11 φορές δεύτερη και τρίτη. Τέλος, 10 πλασέ έχει ο Austin Texas. Φίλες και φίλοι της εκπομπής μου, οι δύο πρώτες κούρσες είναι από τη Νότια Αφρική και δεν έχω κάτι ιδιαίτερο να σας πω για αυτές. Περνάω λοιπόν στην παρουσίαση της τρίτης υποδρομίας από τον Υπόδρομο Αθηνών στο Μαρκόπουλο Πάρκ. Τρίτη κούρσα, απόσταση 1300 μέτρα, για ύπους 3 ετών και άνω, με rating έως 30. Ξεχωρίζει εδώ ο πρόσφατος νικητής Radiant που έχει οριμάσει αγωνιστικά και δείχνει αισθητά βελτιωμένος. Η Δόνα Πέγγι τερμάτισε δεύτερη πίσω του πριν 15 μέρες και έχει σίγουρα την δεύτερη τύχη. Μεγαλόσωμη φοράδα είναι η Marcat που θα ευνοηθεί από τα επιπλέον μέτρα. Σταθερά διαγωνίζεται η γρήγορη Evelyn Ναστάζια και έχει τύχει για τις θέσεις του πλασέ δεύτερη ή και τρίτη. Χωρίς ελπίδες, ο Mr. Rochester και ο αντιφατικός Austin Texas. Προτείνω για την νίκη το 3 Radiant, δεύτερη τύχη, το 4 Δόνα Πέγγι. Για τις θέσεις από δεύτερη έως τέταρτη, το 1 Marcat και το 2 Evelyn Ναστάζια. Τέταρτη κούρσα, απόσταση 1000 μέτρα, για ύπους 2 ετών και άνω, χωρίς νίκη. Την πρώτη σου εμφάνιση κάνουν στο Μαρκόπουλο Πάρκ οι διετής Αλμότλα και Γκρι Πάσο Χαμάμ και με μια καλή εκκίνηση μπορούν να διακριθούν. Καλά θα τρέξουν και οι κάπως βελτιωμένοι Bold Affair και Aran Bay. Οι 4 προαναφερθέντες θα συνθέσουν και το τραπλό, αφού οι άλλοι δύο διαγωνιζόμενοι Δον Βαλεντίνος και Ζέκα δεν δείχνουν ακόμη έτοιμοι για να μπουν με αξιώσεις στις κούρσες. Προτείνω για την νίκη το 5 Γκρι Πάσο Χαμάμ ή το 3 Αλμότλα. Για τις θέσεις από δεύτερη ως τέταρτη το 2 Bold Affair και το 4 Aran Bay. Πέμπτη κούρσα, απόσταση 1000 μέτρα, για ύπους 3 ετών και άνω, με rating έως 50. Καλές εδώ είναι οι προοπτικές νίκης για τον Marvelous Mind, στη σέλα του οποίου επανέρχεται ο Παναγιώτης Δημητσάνης, με τον οποίο ο συγκεκριμένος τριετής έχει πετύχει τις 2 από τις 3 μέχρι σήμερα νίκες του. Ο Marvelous Mind έπεσε κατηγορία και αντιμετωπίζει τώρα αντιπάλους του χεριού του. Το Καμάρι είναι ο πιο επικίνδυνος αντιπαλός του. Αφού θα οδηγήσει και η μικρή απόσταση θα τον ευνοήσει πολύ. Ο Jack Ruby έχει και αυτός μερίδιο λόγω ποιότητας και εμπειρίας. Η Paz de Gin είναι φοράδα των πολλών πλασέ. Μπορεί να ελπίζει σε μία από τις 2 πίσω θέσεις του τετραπλού. Από μεγάλο ρεπό έρχεται η Union Joy και πρέπει να είμαστε σχετικά επιφυλακτικοί παρά την καλή της ποιότητα. Προτείνω για την νίκη το 1 Marvelous Mind και το 5 Καμάρι. Τρίτη τύχη το 2 Jack Ruby. Για τις 2 πίσω θέσεις του τετραπλού το 3 Paz de Gin
και το 4 Union Joy. Έκτη κούρσα, απόσταση 1300 μέτρα για ύψος 3 ετών και άνω με rating έως 60. Δεκλασέ είναι εδώ ο Σαραβάκος, που αν δεν ψευτήσει στα τελευταία μέτρα δεν θα χάσει τη νίκη. Σε κορυφαία φόρμα βρίσκονται οι όροι που ήρθε δεύτερη την περασμένη Δευτέρα και ο William McKinley που τρέχει συνεχώς δυνατά και κερδίζει ή διακρίνεται στις αφίξεις. Με συνετή διαδρομή μπορεί να ελπίζει και ο Σαουάσδη. Ο Ancient City και ο Gun μόνο σαν μεγάλα outsiders μπορεί να τα δει κάποιος. Προτείνω για την νίκη το 4 Σαραβάκος. Δεύτερη τύχη το 5 William McKinley και το 3 όρι. Για τις θέσεις από δεύτερη έως τέταρτη το 6 Σαουάσδη. 7η κούρσα, απόσταση 1575 μέτρα για ύπους 3 ετών και άνω με rating από 40 έως 82 με δικαίωμα συμμετοχής και ύπων με rating έως 84. Πολύ καλής ποιότητας ύποι θα διαγωνιστούν στο φινάλε του προγράμματος. Ο εξαιρετικός Freak Out μάλλον θα σημειώσει την πρώτη του νίκη στον ελληνικό υπόδρομο. Ήδη μέχρι σήμερα έχει κερδίσει 5 νίκες στο εξωτερικό. Η μεγάλη απόσταση είναι της αρεσκίας του. Μπορεί να νικήσει με οποιαδήποτε μορφή διαδρομής. Ο Αρίωνας είναι και αυτός αξιόμαχος και κατάλληλος για αυτά τα μέτρα. Ο Ριβερλό έρχεται από 2 νίκες και 2 δευτεριές και έχει σίγουρα την τρίτη τύχη. Οι δύο ομόσταμλοι και ομοπροπόνητοι Νότι Μόντι και Τζενάρο Άρμα είναι τα άλογα που θα είναι πιθανότατα μέσα στο τετραπλό. Προτείνω για την νίκη το 4 Freak Out. Για το forecast κατά σειρά προτίμησης το 3 Αρίωνας, το 5 Ριβερλό, το 1 Νότι Μόντι και το 2 Τζενάρο Άρμα. Για το τετραπλό και το τρικάστ πρώτος το 4 Freak Out και μετά 3, 5, 1 και 2. Φίλες και φίλοι της εκπομπής μου, τελείωσα με την παρουσίαση των υποδρομιών της Δευτέρας. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους συντελεστές του αγωνιστικού προγράμματος των υποδρομιών, αναβάτες, προπονητές και ιδιοκτήτες και να δουν τα αγαπημένα τους καθαρόαιμα άλογα να κερδίζουν ή να διακρίνονται στις τιμητικές θέσεις. Αγαπητοί φίλοι της εκπομπής, θα μας δείτε Θεού θέλοντος ξανά την επόμενη εβδομάδα. Στο σημείο αυτό όμως τελείωσε ο χρόνος που είχα σήμερα στη διάθεσή μου. Σας ευχαριστώ που για μια ακόμη φορά με τιμήσατε και παρακολουθήσατε την εκπομπή της Πανεφίλ. Γεια σας και καλή εβδομάδα.